Λοιπόν, καλώς ήρθατε στο κανάλι. Πάμε να δούμε λίγο για την αναστροφή. Όταν αγόρασα το Supersport, αυτό το θέμα με την αναστροφή το πρόσεξα πολύ περισσότερο. Με το να είναι χαμηλά το κέντρο βάρους στη μηχανή, φαίνεται ότι είναι πολύ πιο έντονο στα Supersport και να μην κόβει το τιμόνι τόσο πολύ. Αλλά γενικά ό,τι πούμε ισχύει και σε οποιοδήποτε μηχανάκι, έτσι, εννοείται αυτό. Είναι τρία σημαντικά βήματα που αν τα έχετε στο νου σας και κάνετε 5-6 φορές εξάσκηση θα βελτιωθείτε πάρα πολύ στην αναστροφή. Λοιπόν, πάμε. Πρώτο είναι το σημείο τριβής του συμπλέκτη. Τι είναι τώρα αυτό, έτσι? Σημείο τριβής του συμπλέκτη είναι εκείνο το σημείο που η μηχανή ξεκινάει να κινείται, έτσι, που γίνεται η αποσύμπλεξη και ξεκινάει η μηχανή να κινείται. Πώς θα το βρούμε τώρα αυτό? Θα το βρούμε όταν είμαστε σταθεροί χωρίς να αγγίζουμε το γκάζι. Αν αφήσουμε πολύ σιγά το συμπλέκτη, θα δούμε ότι σε κάποια στιγμή η μηχανή θα αρχίσει να κινείται μπροστά. Εκεί, σε αυτό το σημείο, είναι το σημείο τριβής του συμπλέκτη και θα χρειαστεί πάρα πολύ, γιατί οι κινήσεις πρέπει να είναι πολύ μικρές όταν κάνουμε αναστροφή και πολύ βαθμιές και ήρεμες, έτσι, γι' αυτό χρειαζόμαστε το σημείο τριβής. Δεύτερο βήμα είναι το γκάζι. Λοιπόν, πρέπει να βρούμε και να καταφέρουμε να έχουμε σταθερό γκάζι. Με σταθερή τη μηχανή πρέπει να κάτσουμε και να ανοίξουμε το γκάζι πολύ σιγά, χιλιοστό, να πάμε στις 1000-2000 στροφές, να δούμε πόσο λίγο χρειάζεται και τι κινήσεις χρειάζεται να κάνουμε ώστε να ανοίξουμε το γκάζι. Γιατί, όπως είπαμε, πρέπει να είμαστε πολύ ομαλοί με τις κινήσεις κάνοντας την αναστροφή, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα στο τρίτο βήμα. Κλείσει στη μηχανή, αλλά σώμα από την αντίθετη κατεύθυνση. Για να κάνει η μηχανή αναστροφή πρέπει να πάρει κλίση, έτσι. Όμως, επειδή δεν κινούμαστε με πολλά χιλιόμετρα, πρέπει να κρατήσουμε την ισορροπία της μηχανής. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Για δεξιά αναστροφή, πείτε ότι πάμε δεξιά, το σώμα πρέπει να πάει αριστερά. Στην ουσία όμως το σώμα δεν πάει αριστερά από την αντίθετη κατεύθυνση, αλλά όπως δείχνω εδώ, είναι επάνω στη μηχανή, επάνω σε αυτό φανταστείτε έναν άξονα εδώ στη μηχανή. Όπως τρίβει η μηχανή, εμείς καθόμαστε επάνω της, ώστε να κρατήσουμε την ισορροπία. Αντίστοιχα, για αριστερή αναστροφή, το σώμα πάει κάπως δεξιά. Οι κινήσεις είναι πολύ μικρές, θα το δούμε και στο βίντεο. Δεν είναι πολύ μεγάλες οι κινήσεις. Στην ουσία θέλουμε να είμαστε επάνω στη μηχανή για να κρατήσουμε την ισορροπία και να μπορέσουμε να κάνουμε την αναστροφή, έτσι. Κάποιες μικρές σημειώσεις, γιατί κάποιος θα μου πει εγώ βάζω το πόδι, ας πούμε. Όπως τρίβω, βάζω το πόδι έτσι και κάνω την αναστροφή. Μπορείτε να βάλετε το πόδι. Παιδιά, δεν είναι ντροπή να βάλετε το πόδι. Εννοείται, μέχρι να συνηθίσετε, αν και να μην συνηθίσετε, για ασφάλεια μπορείτε να έχετε το πόδι κάτω όταν κάνετε αναστροφή. Άλλος μπορεί να μου πει ότι εγώ κάνω μπρος πίσω τη μηχανή και στρίβω. Ναι, αλλά θα χρειαστείς να το κάνεις ένα κυκλικό. Οπότε είναι μια πολύ χρήσιμη πληροφορία και αυτά τα τρία βήματα πολύ χρήσιμα για να μπορέσουμε να κάνουμε την αναστροφή. Έτσι. Αυτό ήταν το βίντεο για την αναστροφή, γιατί βλέπω πολύ κόσμο στον δρόμο, πολλές φορές πάει να κάνει αναστροφή στα κυκλικά και δυσκολεύεται. Αυτά είναι τα τρία βήματα που βοηθάνε πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι. Bye.